Το 2025 δεν έχει ξεκινήσει καθόλου καλά για την Tesla και αυτό φαίνεται ξεκάθαρα από τα στατιστικά στοιχεία της παραγωγής και της ταξινόμησης οχημάτων, κυρίως στην Ευρώπη και την Κίνα. Τα πιο τρανταχτά παραδείγματα για το πόσο άσχημη είναι η πτώση της Tesla είναι η Γερμανία και η Γαλλία. Στη Γερμανία, η οποία είναι η μεγαλύτερη αγορά αυτοκινήτων της Ευρώπης, η Tesla δεν είναι πια ο ηγέτης των πωλήσεων ηλεκτρικών αυτοκινήτων, καθώς τον Ιανουάριο του 2025 οι πωλήσεις της μειώθηκαν κατά 60%. Επίσης η Tesla είδε τις πωλήσεις της να μειώνονται κατά 63% στη Γαλλία, ενώ στο Ηνωμένο Βασίλειο, την ώρα που οι πωλήσεις αμιγώς ηλεκτρικών οχημάτων αυξήθηκαν κατά 21%, οι πωλήσεις της Tesla μειώθηκαν κατά 8%. Ένα άλλο ηχηρό μήνυμα έρχεται και από την κινεζική αγορά. Εκεί η Tesla είδε τις πωλήσεις της να πέφτουν τον Ιανουάριο κατά 15,5% σε σχέση με τον Ιανουάριο του 2024 και κατά 60% σε σχέση με το Δεκέμβριο του 2024. Παράλληλα, εξαγωγές του εργοστασίου της στη Σανγκάη τον Ιανουάριο ήταν μειωμένες κατά 6,5% σε σχέση με τον Ιανουάριο του 2024. Το πιο ανησυχητικό σημάδι για την Tesla είναι ότι πλέον το μερίδιό της στην κινεζική αγορά ηλεκτρικών οχημάτων έχει πέσει στο 4%, ενώ για παράδειγμα για την BYD έχει ανέβει στο 27%. Ολοκληρώνοντας, τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά ούτε στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου και εκεί η Tesla βλέπει να χάνει μερίδιο, κυρίως στις πολιτείες όπου οι πωλήσεις ηλεκτρικών οχημάτων αντιπροσωπεύουν το 25 με 30%. Για παράδειγμα, στην Καλιφόρνια, η Tesla είδε τις πωλήσεις της να πέφτουν κατά 11,6% την ώρα που η αγορά ήταν 1,6% επάνω. Βεβαίως, πολλοί αναλυτές αναφέρουν ότι αυτή η πτώση οφείλεται κυρίως στην επιλογή του Elon Musk να εμπλακεί ενεργά με την πολιτική και να δώσει προτεραιότητα στον dog αντί για την εταιρεία που τον έκανε τον πλουσιότερο άνθρωπο του κόσμου.